Μια φορά και έναν καιρό ζούσε μια βασίλισσα πάρα πολύ όμορφη. Μα παρόλη την ομορφιά της ήταν κακιά και εγωίστρια και δεν ήθελε να υπάρχει καμιά στον κόσμο πιο όμορφη από αυτήν. Γι' αυτό ρωτούσε κάθε πρωί που ξυπνούσε τον μαγικό της καθρέφτη. Για πες μου, καλέ μου καθρέφτη, υπάρχει και σήμερα άλλη καμιά πιο όμορφη από μένα? Βασίλισσά μου και κυρά μου, δεν είσαι εσύ πια η πιο όμορφη στον κόσμο. Τι? Άκουσα καλά, καθρέφτη. Είπες δεν είμαι η πιο όμορφη? Ναι, βασίλισσά μου και κυρά μου, έτσι είπα. Μα χθες μόλις μου έλεγες ότι εγώ είμαι η ωραιότερη. Χθες ναι, μα σήμερα που έγινε 18 χρονών η Χιονάτη, δεν είσαι εσύ πια. Και ποια είναι αυτή η Χιονάτη? Ποτέ δεν την έχω ακουστά. Την ξέρεις, μα δεν τη θυμάσαι. Είναι η κόρη του βασιλιά και άντρα σου, από την πρώτη του γυναίκα. Η πιο όμορφη θα είμαι μόνο εγώ. Και για τιμωρία σου δεν θα μιλήσεις για 3 μήνες. Για 3 μήνες δεν θα είσαι ο μαγικός καθρέφτης, αλλά ένας καθρέφτης σαν τους άλλους. Άκουσε εκεί η Χιονάτη πιο όμορφη από μένα, τη βασίλισσα. Φωνάξτε μου το δημιό μου. Δεν φτάνει που την αγαπά τόσο ο πατέρας της, αλλά είναι και πιο όμορφη από μένα. Αχ, πόσο τη μισώ. Ποιος είναι? Εγώ, βασίλισσά μου, ο Δήμιος. Με ζητήσατε? Ναι, έλα μέσα, καλέ μου άνθρωπε. Διατάξτε. Άκουσα ότι μου είσαι πολύ πιστός. Είναι αλήθεια? Θέλω να σε δοκιμάσω. Και στη φωτιά να μου ζητήσετε θα πέσω. Δεν θα σου ζητήσω ένα τόσο δύσκολο πράγμα. Κάτι πολύ πιο εύκολο. Έχω ένα πρόσωπο που μισώ πολύ. Ένα πρόσωπο που μου έχει κάνει πολύ κακό. Πέστε μου το όνομά του μονάχα και αύριο δεν θα υπάρχει. Άκουσε, μιλάω σοβαρά. Αν με γελάσεις, θα διατάξω να σου πάρουν το κεφάλι. Άκουσε, βασίλισσά μου, εγώ δεν λέω πολλά λόγια. Πες το όνομα μονάχα. Είναι γυναίκα. Ακόμα πιο εύκολο. Το όνομά της είναι Χιονάτη. Χιονάτη? Η Βασιλοπούλα η Χιονάτη? Ναι, αυτή. Μα και ξεμά δεν έχει. Αύριο που θα πάει κυνήγι ο βασιλιάς θα βρεις έναν τρόπο να την πάρεις μακριά από το παλάτι και δεν θέλω πια να ξανακούσω για αυτή. Κατάλαβες? Γιατί τότε θα ξεσπάσω πάνω σου. Όπως διατάζεις, βασίλισσά μου. Πήγαινε και έλα να μου πεις τι έκανες. Προσκυνώ, βασίλισσά μου. Δεν μου είπες, καλέ μου άνθρωπε, πού πάμε? Ο βασιλιάς διέταξε να σε πάω σε ένα πύργο που σε περιμένει. Μα από το πρωί τρέχουμε με τα μάξι και τώρα σκοτίνιες. Να, φτάσαμε. Γιατί σταματήσαμε? Φτάσαμε. Βλέπω κανένα πύργο. Εδώ είναι μόνο δάσος. Κατέβα, Βασιλοπούλα. Δεν μπορεί να προχωρήσει τα μάξι και θα πάμε με τα πόδια. Τι ερημιά που είναι εδώ. Πώς το λένε το μέρος αυτό? Εδώ είναι το μεγάλο δάσος. Όποιος μπει βαθιά μέσα σε αυτό, χάνεται. Χάνεται για πάντα, όπως θα χαθείς κι εσύ. Δεν σε καταλαβαίνω, καλέ μου άνθρωπε. Πάψε πια αυτό το καλέ μου άνθρωπε και αυτό το αθώο ύφος. Γιατί μου μιλάς έτσι? Τι σου έχω κάνει? Εσύ τίποτα. Και αυτό είναι το πιο δύσκολο. Γιατί κρατάς μαχαίρι? Μα δεν καταλαβαίνεις. Δεν κατάλαβες ακόμα γιατί ήρθαμε εδώ πέρα. Από το πρωί γυρίζω με τα μάξι για να πάρω κουράγιο και να σε σκοτώσω. Μα δεν μπορώ. Να με σκοτώσεις? Μα γιατί? Μήπως ξέρω κι εγώ το γιατί? Η μητριά σου με διέταξε. Η γυναίκα του πατέρα σου θέλει να σε σκοτώσει. Και αν μάθει ότι ζεις, τότε θα σκοτώσει εμένα. Μα γιατί? Θεέ μου, τι της έκανα? Δεν θέλω να με σκοτώσεις, καλέ μου. Ούτε κι εγώ το θέλω. Τότε πηγαίναμε πίσω στο παλάτι του πατέρα μου. Ούτε αυτό μπορεί να γίνει. Τότε? Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να σε αφήσω εδώ, στο δάσος. Μα θα με φάνε τα άγρια θηρία. Ο Θεός βοηθάει τους αθώους. Συγχώρεσέ με, Βασιλοπούλα. Συγχώρεσέ με. Μα δεν μπορώ να κάνω διαφορετικά. Άνθρωπε! Να φαίνεις μόνη, φοβάμαι. Άνθρωπε!
γίνω μέσα στο δάσος μοναχή μου. Τι ήταν αυτό? Πόσο σκοτάδι που είναι εδώ. Να δύο φωτάκια εκεί. Τι να είναι? Μανούλα μου, κουνιούνται. Μανούλα μου, φοβάμαι. Ποιος με φωνάζει? Τι φοβάσαι, χιονάκι? Ποιος μου μιλάει? Εμείς, τα ζώα του δάσους. Σ' αγαπάμε, χιονάκι, γιατί ξέρουμε ότι και εσύ μας αγαπάς. Ναι, τα αγαπώ τα ζώα. Φοβάμαι. Είναι τόσο σκοτεινά. Και αυτές οι σκιές. Οι σκιές είναι δέντρα που δεν μπορούν να σου κάνουν κακό. Και τι θα γίνω εγώ, καλά μου ζώα? Πέσει να κινηθείς εκεί στη ρίζα του δέντρου. Και αύριο το πρωί θα περπατήσεις μέσα στο δάσος και θα βρεις ένα σπιτάκι να μείνεις. Το δάσος και εμείς τα ζώα δεν θα σε αφήσουμε να χαθείς. Κοιμήσου, χιονάκι. Το ειδωράκι θα σε νευρίσει. Κοιμήσου. Κι έχω μια νύστα. Πού βρίσκομαι? Θεέ μου, τι όμορφο δάσος. Τι ωραία αγριολούλουδα. Λα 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 ρίνα, ταραρα. Θα πω τον πατέρα να έρθουμε μαζί. Τιριτα τυρι τυρι τιτο. Τι κουτί που είμαι. Δεν θα ξαναδώ ποτέ πια τον πατέρα μου. Πρέπει να μείνω στο δάσος. Άχου, ένα σπιτάκι. Τι μικροκαμωμένο που είναι. Ας χτυπήσω. Κανένας δεν είναι μέσα. Α, η πόρτα δεν είναι κλειδωμένη. Τι όμορφα που είναι. Όλα τα έπιπλα είναι μικροσκοπικά. Λες και είναι για παιδάκια. Κοίταξε. 7 μικρά κρεβατάκια, 7 μικρές καρεκλίτσες στο τραπέζι, 7 πιάτα με φαΐ. Και έχω μια πίνα. Θα φάω μια μπουκιά από κάθε φαγάκι και μια γουλιά κρασί από κάθε ποτηράκι. Έτσι δεν θα στερήσω από τα παιδιά το φαΐ τους. Έτσι, μπράβο. Και τώρα ύπνο σε αυτό εδώ το κρεβατάκι, γιατί δεν κοιμήθηκα καλά το βράδυ. Καλά πήγε η μέρα μας σήμερα, έτσι δεν είναι, γκρινιάρη? Χαρά στο πράγμα. Ούτε 3 τσουβάλια διαμάντια δεν βγάλαμε. Εσύ τι λες, συναχωμένε? Δεν καθόμαστε στο τραπέζι να φάμε? Ποιος έφαγε από το πιάτο μου? Ποιος ήπια από το ποτήρι μου? Κοιτάξτε εκεί, ένα κορίτσι κοιμάται στο κρεβάτι μου. Και τι όμορφο που είναι. Σιγά συναχωμένε, θα το ξυπνήσεις. Θεούλη μου. Είδες τι έκανε, συναχωμένε? Μην τρομάζεις, κοπέλα μου. Ποιοι είσαστε εσείς? Είμαστε οι 7 νάνοι. Κάθε μέρα από το πρωί μέχρι το βράδυ δουλεύουμε σκάβοντας τα βουνά και βγάζοντας διαμάντια. Και το βράδυ μένουμε εδώ, στο σπιτάκι μας. Εσύ πώς βρέθηκες εδώ? Είμαι η Βασιλοπούλα, η Χιονάτη. Μα η μητριά μου με μισεί πολύ και ήθελε να με σκοτώσει. Όμως ένας καλός άνθρωπος με λυπήθηκε και μ' άφησε εδώ στο δάσος. Και τώρα τι θα κάνεις? Δεν ξέρω. Θα μπορούσα... Θα μ' αφήνατε να μένω εδώ μαζί σας? Δεν θα σας ενοχλώ καθόλου. Θα σας σκουπίζω, θα σας συγυρίζω και θα σας μαγειρεύω. Αφήστε με να μείνω μαζί σας. Να μείνεις. Να μείνεις? Τι χαρά καλή μου να είναι να σας φιλήσω. Σήμερα τελειώνει η τιμωρία σου, καλέ μου καθρέφτη. 3 μήνες πέρασαν.
Σήμερα μπορείς να μιλήσεις. Πες μου, καλέ μου καθρέφτη, ποια είναι η πιο όμορφη στον κόσμο? Η πιο όμορφη στον κόσμο είναι η Χιονάτη. Η Χιονάτη? Μα η Χιονάτη δεν ζει. Τη σκότωσε ο Δήμιος. Η Χιονάτη ζει στο δάσος και είναι πάντα όμορφη. Πες μου πώς μπορώ να τη βρω, καθρέφτη μου. Στο μεγάλο δάσος, στο σπίτι των 7 νάνων. Τώρα θα της δείξω εγώ. Να μην με λένε μάγισσα και βασίλισσα, αν δεν την κάνω να χαθεί από τη γη. Ανοίξτε μου, καλοί μου άνθρωποι. Ποιος είναι? Μια γριά κουρασμένη και διψασμένη. Σε τι μπορώ να σε βοηθήσω, καλή μου γιαγιά? Ένα ποτηράκι νερό να ξεδιψάσω και να κάτσω εδώ στο πεζουλάκι σου να ξαποστάσω. Αμέσως, γιαγιάκα. Θες και λίγο ψωμί? Να μη σε βάζω σε κόπο, παιδάκι μου. Ορίστε, γιαγιά. Να έχεις την ευχή μου. Να, πάρε αυτό το μήλο. Δεν έχω τίποτα άλλο να σε φιλέψω για την καλοσύνη σου. Τι ωραίο μήλο. Ποτέ μου δεν είδα πιο κόκκινο. Πάρ' το, παιδί μου. Δικό σου είναι. Δεν μπορώ να το πάρω, ευχαριστώ. Και γιατί δεν μπορείς, παιδί μου? Ένα τόσο όμορφο μήλο. Δεν με αφήνουν οι καλοί μου νάνοι. Γιατί φοβούνται μήπως μου κάνει κακό η μητριά μου. Και τι θέλω εγώ με τη μητριά σου? Εγώ είμαι μια γριά φτωχιά που ήρθα στο δάσος να μαζέψω χορταράκια για να φάνε τα γκονάκια μου. Δίκιο έχεις, γιαγιά. Δεν πρέπει να σε προσβάλλω. Θα το πάρω το μήλο σου. Φά το, παιδί μου. Έτσι, μπράβο. Τώρα θα δούμε ποια θα είναι η πιο όμορφη στον κόσμο. Εσύ ή εγώ, η βασίλισσα? Έτσι που λες, πρίγκιπά μου. Από την ημέρα που βρήκαμε τη Χιονάτη εκεί στην πόρτα πεθαμένη, έχει περάσει πολύς καιρός. 5-10 χρόνια ούτε κι εγώ δεν ξέρω. Και είναι έτσι πάντα. Όπως τη βλέπεις. Και όσο πάει γίνεται πιο όμορφη. Μπορώ να σηκώσω, καλή μου Νάνη, το γυάλινο σκέπασμα και να τη φιλήσω? Και εμείς κάθε βράδυ της δίνουμε ένα φιλί πριν κοιμηθούμε. Τη φίλησε. Μόλις τη φίλησε, άνοιξε τα μάτια της Χιονάτη. Με πήρε ο ύπνος, καλή μου Νάνη, και ξεχάστηκα. Πόσο βαριά κοιμήθηκα. Ποιο είναι αυτό το παλικάρι? Σαν να μου φάνηκε πως με φίλησε. Ναι, Βασιλοπούλα μου, εγώ σε φίλησα. Δεν κοιμόσουνα. Αλλά η κακιά μητριά σου είχε κάνει μάγια και έμεινες κοιμισμένη 10 ολόκληρα χρόνια. Μα τώρα σε φίλησα εγώ και τα μάγια λύθηκαν. Μα είναι δυνατόν? Τόσο πολύ καιρό? Ναι, Χιονάτη. Το πριγκιπόπουλο έλυσε τα μάγια. Και τώρα θέλω να σε πάρω στο παλάτι μου. Να σε κάνω γυναίκα μου και να βασιλέψουμε μαζί. Θέλεις? Αφού το φιλί σου μου έλυσε τα μάγια. Το πριγκιπόπουλο πήρε τη Χιονάτη πάνω στο κάτασπρο αλογό του και την έφερε στο παλάτι του πατέρα του και την παντρεύτηκε. Η Χιονάτη και το Βασιλόπουλο έζησαν καλά και ευτυχισμένα για πολλά, πάρα πολλά χρόνια.